Ζούμε σε μια εποχή που τα εγώ μας φωνάζουν τόσο δυνατά που είναι δύσκολο να ακούσουμε τις φωνές των άλλων. Εσύ ξέρεις να ακούς ή είναι αυτό που λέει ο λαός, άλλα λέει η γιαγιά μου, άλλα ακούν τα αυτιά μου. Σκεφτόμουν να κάνω ένα βίντεο σχετικά με την ενεργητική ακρόαση που είναι αναπόσπαστο κομμάτι της συναισθηματικής νοημοσύνης. Σκέφτηκα όμως πριν από αυτό να κάνουμε ένα παιχνίδι. Το παιχνίδι αυτό είναι ένα σετ ερωτήσεων το οποίο μπορεί να το έχεις συναντήσει ως τεστ ευφυΐας. Δεν είναι τεστ ευφυΐας, είναι ένας τρόπος μέτρησης της ενεργητικής ακρόασης κατά JP Morgan. Θα σου διαβάσω λοιπόν κάποιες ερωτήσεις και εσύ θα πρέπει σε ένα χαρτί να σημειώσεις τις απαντήσεις μέσα σε χρόνο 5 δευτερολέπτων. Αφού ολοκληρώσουμε τις ερωτήσεις, θα σου δώσω και τις απαντήσεις. Θα πρέπει επίσης να σου πω ότι για να απαντήσεις σωστά στις ερωτήσεις αυτές, δεν χρειάζεται να έχεις την παραμικρή ακαδημαϊκή μόρφωση ή εκπαίδευση, δεν χρειάζεται να είσαι καν απόφοιτος γυμνασίου. Πάμε λοιπόν στην πρώτη ερώτηση. Πώς έλεγαν τον πρωθυπουργό μας πριν από 20 χρόνια? Στο σημείο αυτό κάνε pause το βίντεο και μέσα σε 5 δευτερόλεπτα θα απαντήσεις. Ερώτηση δεύτερη. Πόσα ζώα από κάθε είδος πήρε ο Μωυσής στην κυβωτό του? Pause το βίντεο, 5 δευτερόλεπτα απαντάς. Το ίδιο και σε όλα τα υπόλοιπα. Ερώτηση τρίτη. Έχουν οι Τουρκαλάδες 25η Μαρτίου? Ερώτηση τέταρτη. Ένας αρχαιολόγος σας λέει ότι κρατάει ένα νόμισμα με ημερομηνία κοπής 425 π.Χ. Τον πιστεύεις? Κάποιοι μήνες έχουν 30 ημέρες, κάποιοι μήνες έχουν 31 ημέρες. Πόσοι μήνες έχουν 28 ημέρες? Διέρεσε το 30 διά ένα δεύτερο και πρόσθεσε 10. Πόσο βρήκες? Ο γιατρός σου δίνει 3 χάπια και σου λέει να παίρνεις ένα κάθε μισή ώρα. Σε πόση ώρα θα έχουν τελειώσει τα χάπια? Περπατάς για ώρες μέσα στο χιόνι μέχρι που βρίσκεται ένα καταφύγιο. Είναι σκοτεινά και μέσα στο καταφύγιο υπάρχει μία λάμπα πετρελαίου, μία σόμπα πετρελαίου, ένα κερί, ενώ στην τσέπη σου έχεις ένα σπιρτόκουτο με ένα τελευταίο και μόνον σπίρτο. Τι θα ανάψεις πρώτο? Αν σου πω ότι κρατώ στη χούφτα μου 2 νομίσματα, όπου η αξία τους συμποσούται σε 55 λεπτά, 55 cents, αλλά το ένα από αυτά δεν είναι 50 λεπτό. Τι κρατάω? Είναι νόμιμο στον Καναδά να παντρευτεί κανείς την αδελφή της χήρας του? Αν οδηγούσε σε ένα λεωφορείο και στην πρώτη στάση κατέβαιναν 7 επιβάτες ενώ ανέβαιναν 3. Στη δεύτερη κατέβαιναν 2 και ανέβαιναν 5. Στην τρίτη στάση κατέβαιναν 4 και ανέβαινε 1. Ενώ στην τέταρτη στάση ανέβαιναν 9 και στην πέμπτη στάση κατέβαιναν 3 και ανέβαιναν 4. Πόσων χρόνων θα ήταν ο οδηγός? Πάρε 2 μήλα από ένα καφάσι του μανάβι που έχει 3 μήλα. Πόσα μήλα σου έμειναν? Κάποιος έκτισε ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο σπίτι που κάθε πλευρά του σπιτιού αυτού κοιτάζει προς τον νότο. Έξω λοιπόν από το σπίτι, όπως βλέπουμε από το παράθυρο, περνάει μια αρκούδα. Τι χρώμα έχει η αρκούδα? Ο Νίκος και ο Γιώργος έπαιξαν ταύλι. Έπαιξαν συνολικά 5 φορές και κέρδισαν τον ίδιο σε αριθμό φορές. Δεν υπήρξαν ισοπαλίες και δεν διακόπηκε κανένα παιχνίδι. Γίνεται? Τώρα λοιπόν που υποθέτω ότι έχεις απαντήσει σε όλες τις ερωτήσεις, πάμε να δούμε μαζί τις σωστές απαντήσεις. Για να δούμε όμως τις σωστές απαντήσεις, πρέπει να καταλάβουμε τις σωστές ερωτήσεις. Ερώτηση λοιπόν. Πώς έλεγαν τον πρωθυπουργό μας πριν 20 χρόνια? Προσοχή, πώς έλεγαν τον πρωθυπουργό μας? Ποιος είναι ο πρωθυπουργός μας? Σήμερα, 23 Έκτου του 2022, πρωθυπουργός της Ελλάδος είναι ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης. Άρα λοιπόν σε ρωτάω πρακτικά πώς έλεγαν τον κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη πριν 20 χρόνια. Κυριάκο Μητσοτάκη. Πόσα ζώα από κάθε είδος πήρε ο Μωυσής στην κυβωτό του? Εδώ λοιπόν με βάση τις προσωπικές
προκαταλήψεις, γιατί πολλές φορές είναι αυτό που άλλα μας λένε και άλλα καταλαβαίνουμε. Ο Μωυσής λοιπόν δεν πήρε κανένα ζώο, γιατί πολύ απλά ο Μωυσής δεν είχε κιβωτό. Κιβωτό είχε ο Νόε. Έχουν οι Τουρκαλάδες 25η Μαρτίου. Ασφαλώς και 25η και 26η και 27η. Απλά δεν έχουν επέτειο. Εγώ όμως δεν σε ρώτησα αν έχουν επέτειο. Βλέπεις όμως με το να λέω Τουρκαλάδες και όχι Τούρκοι, σου ξυπνάω το εθνικό φρόνημα, έτσι δεν είναι, και αμέσως το μυαλό πηγαίνει στην επέτειο. Κάποιοι μήνες έχουν 30 μέρες, κάποιοι 31. Πόσοι μήνες έχουν? 28 μέρες. Όλοι οι μήνες έχουν 28 μέρες. Απλά κάποιοι έχουν και 29, 30, 31. Ο γιατρός σου δίνει 3 χάπια να παίρνεις ένα κάθε μισή ώρα. Σε πόση ώρα θα τελειώσουν τα χάπια? Ένα λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι να λένε μια μισή ώρα, δηλαδή να θεωρούμε το μυαλό τους ότι θα πάρουν το πρώτο χάπι μισή ώρα μετά. Γιατί? Για σκέψου το λίγο, παίρνεις 12 η ώρα το πρώτο χάπι. 12,5, μισή ώρα μετά δηλαδή, παίρνεις το δεύτερο, στη μία παίρνεις το τρίτο. Άρα σε μία ώρα θα έχουν τελειώσει τα χάπια. Περπατάς για ώρες μέσα στο χιόνι, βρίσκεις το καταφύγιο, υπάρχει μέσα μία λάμπα πετρελαίου, μία σόμπα πετρελαίου, ένα κερί και ένα σπίρτο. Τι θα ανάψεις πρώτο? Ασφαλώς το σπίρτο. Αν δεν ανάψεις το σπίρτο, δεν μπορείς να ανάψεις τίποτε άλλο. Κρατάω στη χούφτα μου 2 νομίσματα που συμποσούνται σε 55 cents. Το ένα από αυτά δεν είναι 50 λεπτό. Προφανώς είναι το άλλο. Είναι νόμιμο στον Καναδά να παντρευτεί κανείς την αδερφή της χήρας του? Για να έχω χήρα σημαίνει ότι έχω πεθάνει. Εφόσον λοιπόν έχω πεθάνει, δεν μπορώ να παντρευτώ την αδερφή της. Ο Νίκος και ο Γιώργος έπαιξαν τάβλη, έπαιξαν συνολικά 5 φορές και κέρδισαν τις ίδιες σε αριθμό φορές, ενώ δεν υπήρξε ισοπαλία, δεν διακόπηκε κανένα παιχνίδι. Γίνεται? Ασφαλώς και γίνεται. Εγώ σου είπα ότι ο Νίκος και ο Γιώργος έπαιξαν τάβλη. Δεν σου είπα ότι έπαιξαν μεταξύ τους τάβλη. Ο Νίκος έπαιξε με τη Μαρία και ο Γιώργος έπαιξε με τον Χρήστο. Η επόμενη ερώτηση με το λεωφορείο. Αυτό που δεν προσέχουν οι περισσότεροι άνθρωποι είναι το ξεκίνημα. Αν οδηγούσες ένα λεωφορείο, άρα ο οδηγός είσαι εσύ. Αντί λοιπόν να κάνεις πολύπλοκες μαθηματικές πράξεις με τους αριθμούς των επιβατών που ανέβηκαν και κατέβηκαν, εδώ η σωστή απάντηση είναι πολύ απλά, να πεις ποια είναι η σημερινή σου ηλικία. Γιατί εδώ υποτίθεται ότι ο οδηγός είσαι εσύ. Κάποιος έκτισε ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο και κάθε πλευρά βλέπει στο νότο. Άρα λοιπόν το σπίτι βρίσκεται στο βόρειο πόλο. Άρα η αρκούδα που θα περάσει απ' έξω θα είναι προφανώς λευκή. Όταν πάρεις 2 μήλα από ένα καφάσι που έχει 3 μήλα, πόσα μήλα έχεις? 2 μήλα. Αυτά που πήρες. Δεν σε ρώτησα πόσα μήλα έμειναν στο καφάσι. Σε ρώτησα πόσα μήλα πήρες. Ένας αρχαιολόγος μας είπε ότι έχει ένα νόμισμα με ημερομηνία κοπής 425 π.Χ. Προφανώς και δεν το πιστεύουμε. Γιατί? Δεν είναι δυνατόν να γνώριζαν ότι 425 χρόνια μετά θα θεωρηθεί η γέννηση του Χριστού, οπότε να έχουν σκαλίσει πάνω στο νόμισμα ημερομηνία κοπής 425 π.Χ. Διέρασε το 30 με το 1 δεύτερο και πρόσθεσε 10. Πόσο βρήκες? Η σωστή απάντηση είναι 70. Γιατί? Πολύ απλά. 30 δια 1 δεύτερο κάνει 60. 60 και 10, 70. Μόλις λοιπόν τώρα κατάλαβες γιατί στην καθημερινότητά μας έχουμε πάρα πολλές διαφορές, διαφωνίες, συγκρούσεις, ρήξεις και conflicts, σπασίματα γενικά στην επικοινωνία. Τις περισσότερες φορές δεν φταίει το γεγονός ότι έχουμε μια διαφορετική άποψη από εκείνη του συνομιλητή μας, αλλά το γεγονός ότι δεν έχουμε κατανοήσει την άποψη του συνομιλητή μας. Γιατί πολύ απλά δεν καταλάβαμε το νόημα που προσπαθεί να μεταδώσει ο συνομιλητής. Πιάσαμε απλά 2-3 σκόρπιες λέξεις και με βάση τα προσωπικά μας βιώματα, την προσωπικότητά μας και τις προκαταλήψεις μας, σχηματίσαμε στο μυαλό μας ένα νόημα το οποίο μπορεί να απέχει πάρα πολύ από το νόημα που προσπαθούσε να μεταδώσει ο συνομιλητής μας. Για τον λόγο αυτό, ο Winston Churchill κάποτε είχε πει ότι χρειάζεται κουράγιο για να σηκωθείς να μιλήσεις, χρειάζεται κουράγιο για να καθίσεις και να ακούσεις. Την επόμενη φορά λοιπόν που μια αρνητική κατάσταση ενδεχομένως δημιουργηθεί στην επικοινωνία σου με ένα τρίτο πρόσωπο, πριν εκνευριστείς,
πριν εκφράσεις καθετότητα, απολυτότητα και δογματισμό, αναρωτήσου πολύ απλά το εξής. Κατάλαβες το ακριβές νόημα που προσπαθούσε να σου μεταδώσει ο συνομιλητής σου? Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.